Σάββατο βράδυ. Παράσταση έχει τελειώσει. Ο μισθός ίσα-ίσα για τη βενζίνη, για να πάμε στην επόμενη πόλη, στο επόμενο θέατρο, στο επόμενο γύρισμα. Τι είμαι όμως? Ο γιος? Είμαι ο αδερφός, ο πατέρας, ο σύζυγος? Ποια από όλες τις μάσκες? Είμαι σίγουρα αυτός που το πρωί σου σερβίρει τον καφέ σου και δεν του λες ούτε ευχαριστώ. Φιλοδόρημα. Ούτε για αστείο. Το βράδυ θα έρθει στην παράσταση και αν τύχει θα μου σφίξει και το χέρι. Θα μου πεις πόσο καλός είμαι. Θα μου χτυπήσει την πλάτη και θα πεις «Σε έχουν αδικήσει». Ένας ανάμεσα σε 1.000, σε 100.000. Κυνηγάς τη μία ευκαιρία να ζήσεις το όνειρο. Μήπως και οι στόχοι σου γίνουν επιτέλους πραγματικότητα? Ξημέρωσε όμως και είσαι ακόμα στο δρόμο. Νέα μέρη, νέοι δρόμοι, νέες προκλήσεις. Ίσως εδώ καταφέρεις να βρεις το σεβασμό που σου έκλεψαν. Και αύριο πάλι από την αρχή.